Σήμερα έχουμε ασκήσεις επιχάρτου. Θα σχεδιάσω τις σκεπές μου για να βρω πόσα πάνελ, καταρχάς έχω υπολογίσει πόσα πάνελ θα πάρει από τα φωτοβολταϊκά μου και θα υπολογίσω τα κλαμπ που χρειάζονται, μεσαία και ακριανά, οι βάσεις, γιατί η σκεπή είναι μεταλλική από πάνελ πολυουρεθάνης της αποθήκης, τις βάσεις, πόσα δηλαδή βάσεις θα κόψω, θα σας εξηγήσω τι εννοώ θα κόψω, και τα καλώδια της γείωσης. Στο προηγούμενο βίντεο παρουσίασα το πρεσάκι της γείωσης των ακροδεχτών που θα το χρησιμοποιήσω για να φτιάξω τα καλώδια της γείωσης να γεφυρώσω τα πάνελ. Ας πούμε ότι έχω δύο σκεπές, μία μικρή η ανατολική και κολλητά μία μεγαλύτερη η δυτική. Θα τα γράφω ανάποδα για να φαίνεται στο βίντεο σωστά. Η δυτική και εδώ η ανατολική. Τα πάνελ μου είναι περίπου 1,60 στο μήκος, επί 90 κάτι στο πλάτος. Θα δούμε και τα data sheet σε ένα επόμενο βίντεο που θα κάνουμε αναλυτικότερη παρουσίαση του συστήματος. Η κάθε σκεπή έχει πλάτος 5 μέτρα, αυτή είναι περίπου 2,5 μέτρα μήκος και αυτή είναι περίπου 4 και κάτι. Αυτή είναι κεκλειμένη προς την Ανατολή, αυτή είναι κεκλειμένη προς τη Δύση. Τι έχω σχεδιάσει λοιπόν. Τα πάνελ μου είναι περίπου 1 μέτρο στο πλάτος, 90 τόσους πόντους. Για να μπορέσω να βάλω στο δυνατό περισσότερα, θα τα βάλω σε διάταξη landscape όπως λέγεται, πάνω στην σκεπή. Είπαμε είναι περίπου 1 μέτρο, να το κάνουμε περίπου σε πραγματικό μέγεθος, σε διάταξη landscape. Και εδώ θα πάρει 6 κομμάτια. Αυτό είναι 1,65 περίπου, επί 95 πόντους νομίζω είναι το πάνω. Οπότε 1,65 επί 3 είναι λίγο παραπάνω από 5 μέτρα. Θα εξέχει δηλαδή κάτι λίγο εδώ στην άκρη και 95 πόντους σημαίνει ότι χωράνε τα δύο στην απέναντι την κρυστά. Αντίστοιχα στην άλλη τη σκεπή θα μπουν 3 πάνελ στη δύση, επί 3 πάλι το καλό είναι ότι εδώ έχω κενό, οπότε δεν με πειράζει να εξέχει και λίγο το πάνελ. Δεν έχω κάτι μεσοτυχία, η μεσοτυχία που έχω είναι από αυτή την πλευρά. Λοιπόν, είπαμε έχει κλείσει Ανατολή, έχει κλείσει Δύση. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να μπουν βάσεις, να αλλάξουμε χρώμα μαρκαδόρο. Ας πάρουμε το μπλε. Θα πρέπει να βγουν βάσεις, 2 σε κάθε πλευρά, εδώ να ενώσουν. Για να μπορέσουν να στηριχθούν τα πάνελ. Αντίστοιχα από εδώ, εδώ να ενώσουν. Σε κάθε βάση τέτοια θα πρέπει να μπει ένα κλαμπ. Αυτή η πλευρά εδώ και αυτή η πλευρά εδώ θέλει ακριανά και αυτή θέλει μεσαία. Οπότε έχουμε και λέμε 6 και 6, 12 ακριανά και 6 μεσαία. Αντίστοιχα η άλλη σκεπή 6 και 6, 12 πάλι ακριανά
6 και 6, 12 μεσαία. Οπότε έχουμε σύνολο 24 ακριανά και 18 μεσαία κλάμ. Αντίστοιχα έχουμε συνολικά 32 βάσεις. Συγγνώμη, 42 βάσεις. 42 βάσεις. Οι 42 βάσεις είναι αυτές εδώ που θα πατήσουν πάνω στη σκεπή, κάθε μία ξεχωριστά, γιατί προτίμησα αντί να βάλω βέργες αλουμινίου να πατήσουν ο μονοκόμματος σε μία πλευρά μέχρι την άλλη να πατήσουν τα πάνελ, να βάλω κομμάτια, γιατί ούτως ή άλλως το πάνελ που έχω της πολυουρεθάνης για σκεπή είναι το τύπο βιομηχανικό που κάνει το τραπεζοειδή δηλαδή και κάνει κάποια εξογκώματα, οπότε εδώ στα εξογκώματα κάθε 15-20 πόντους, δεν θυμάμαι πόσο είναι το εξόγκωμα, κάθε 15-20 πόντους που είναι το εξόγκωμα θα με βολέψει σίγουρα να μπορέσω να βρω σημεία για να πατήσουν τα πάνελ, οπότε αντί να χρειαστώ 5 μέτρα βέργα αλουμινίου, ίσως παραπάνω από 5 μέτρα, επί 2 για την κάθε σειρά, δηλαδή θα ήθελα 1, 2, 3, 4, 5 επί 10 μέτρα, 5 και 5, θα ήθελα δηλαδή περίπου 50 μέτρα βέργα αλουμινίου. Τώρα θα χρειαστώ μόνο κομμάτια αλουμινίου που θα τα βάλω να πατήσουν πάνω στην λαμαρίνα και θα τα βιδώσω εννοείται, για να πατήσει το κλάμπ και να σφίξει το πάνελ. Αυτό τι γλιτώνω. Η κάθε βέργα αλουμινίου έχει περίπου, αν θυμάμαι καλά τις τιμές, 60 ευρώ και, όχι νομίζω 80 ευρώ και. Που σημαίνει ότι εδώ θα ήθελα να είπαμε 10 βέργες, 2, 4, 6, 8, 10, θα ήθελα περίπου 700-800 ευρώ μόνο για τις βέργες. Με τον τρόπο αυτό να είναι, το κάθε κομμάτι που θα βάλω εδώ για να πατήσει το κλάμπ να σφίξει το πάνελ, δεν χρειάζεται να είναι πάνω από 20 πόντους. Και 30 να χρειαστεί να είναι, θα είναι 30 πόντους. 30 πόντους επί 42 κομμάτια που θέλω, κάνουν περίπου 10-12 μέτρα βέργες θα χρειαστώ. Γιατί είναι εξάμετρες βέργες, θα χρειαστώ 2 εξάμετρες, που σημαίνει για πολύ μεγάλη οικονομία. Τα 800 έπεσα στα 100-150. Βέβαια, το μειονέκτημα με αυτόν τον τρόπο είναι ότι ενώ όταν θα ρίχνα τις βέργες θα ήθελα 3-4 σημεία να βιδώσω την κάθε βέργα στην λαμαρίνα, εδώ θα θέλω οπωσδήποτε 2 βίδες στην κάθε βάση, στο κάθε κομμάτι της βέργας. Που σημαίνει ότι θα χρειαστώ αντίστοιχα περίπου 80 βίδες αυτοδιάτρητες και δεν είναι το θέμα του κόστους της βίδας, ότι είναι κοστοβόρα, δεν είναι τόσο κοστοβόρα, οι 100 έχουν περίπου 15-20 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Το πρόβλημα είναι ότι χρειάζεται παραπάνω χρόνος εργασίας για να το κάνεις αυτό, ενώ με την βέργα είναι πολύ πιο γρήγορο. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα να δούμε τι άλλο θα χρειαστούμε πάνω εδώ. Ο σχεδιασμός του συστήματος είναι να μπουν παράλληλα ανατρία. Δηλαδή θα γίνει ένα πεδίο εδώ, να βάλουμε ένα άλλο μακρόφωνο, να φωνήσουν τα καλωδία του, να βάλουμε ένα καφέ. Θα γίνει ένα πεδίο εδώ λοιπόν, που θα ενωθούν αυτά εδώ, και θα φύγει εδώ η μία η γραμμή συν και πλην, και θα γίνει άλλο ένα πεδίο δεύτερο εδώ, όπου θα ενωθούν
τα τρία αυτά. Συγγνώμη, έχω κάνει λάθος, εδώ θα γίνει παράλληλη σύνδεση. Δεν θα γίνει σειρά. Παράλληλη ανά τρία. Και αντίστοιχα εδώ παράλληλη ανά τρία. Δηλαδή τα τρία αυτά, τα τρία αυτά, τα τρία αυτά. Που σημαίνει ότι θα έχω μια τάση όσο είναι η α, η β και η γ σειρά. Η τάση μου. Αντίστοιχα το ρεύμα μου θα είναι στην πρώτη περίπτωση όσο το 1 και το 2 και στη δεύτερη περίπτωση το 3, το 4 και το 5. Θα είναι δηλαδή 2π3s αυτό και 3π3s αυτό. Δηλαδή 3 παράλληλα, 3 σειρά. Το σύνολο έχουμε 15 πάνω. Πάει το κομμάτι της στήριξης και της σύνδεσης. Αυτή η σύνδεση εννοείται θα πάει σε combiner box κάτω, θα τα δούμε όλα. Το επόμενο που μένει να γίνει είναι το κομμάτι της γύρωσης. Τα πλαίσια πρέπει να γειωθούν όλα. Οπότε θα πρέπει να φροντίσουμε στη γείωση να περάσουμε ένα καλώδιο. Θα προτιμήσω αντί για καλώδιο συνεχόμενο να περάσω καλώδιο που θα ενώνει το ένα πάνελ με το άλλο και να τα βγάλω κάπου εδώ στην άκρια μορφολογικά και να τα στείλω στη γείωση κάτω. Οπότε θα χρειαστούμε ένα καλώδιο εδώ. Αυτά εννοείται ότι θα πάνε στα πλαίσια του φωτοβολταϊκού. Ένα καλώδιο εδώ. Ένα καλώδιο εδώ. Ένα καλώδιο εδώ. Και ένα καλώδιο εδώ. Οπότε θα χρειαστούμε για γεφύρωμα κάποια κομμάτια καλώδια. Θα δούμε πώς θα είναι αυτή η απόσταση. Κάποια κομμάτια καλώδια, τα οποία χρειάζονται εδώ ακροδέτηκτες και κάποια επιπλέον πράγματα, τα οποία θα τα δείξουμε σε λίγο. Συνεπώς, στο πρώτο πεδίο μπροστά χρειαζόμαστε 1, 2, 3, 4, 5. 5 κομμάτια για γείωση. Και στο δεύτερο πεδίο χρειαζόμαστε 1, εδώ θα πάει από κάτω, 2, 3, 4, να βάλουμε και όπως το βάλουμε πριν. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Αυτός είναι ο ένας τρόπος. Ο άλλος τρόπος είναι να βγάλουμε όλες τις σειρές της γείωσης κάτω εδώ και να πάρουμε μία γείωση εδώ για να τη στείλουμε κάτω. Το οποίο νομίζω ότι μου αρέσει καλύτερα. Συνεπώς βγάζουμε αυτή εδώ την ένωση και έχουμε και αυτήν εδώ την ένωση και αυτήν εδώ την ένωση και έχουμε σε κάθε σειρά των τριών δύο καλώδια. 2, 4, 6, 8, 10. Τα 10 καλώδια αυτά λοιπόν πρέπει να είναι αυτό το μήκος. Μετρήσαμε την απόσταση και πρέπει να είναι αυτό το μήκος. Εχθές δείξαμε το πρεσάκι του ακροδέκτη. Ο ακροδέκτης δεν είναι απλά με μία βίδα. Για να μπορέσει να μονώσει το πάνελ θα περαστεί πρώτα η βίδα. Θα περαστεί η βίδα, θα περαστεί μία ροδέλα, θα περαστεί ο ακροδέκτης και μετά για να μπορέσει να σπάσει η ανοδίωση του αλουμινίου θα περαστεί ένα γκρόβερ το οποίο θα σφίξει επάνω. Στη συνέχεια από την πάνω πλευρά, αφού περαστεί μπει μέσα στη βάση, στο αλουμινιένιο πλαίσιο του φωτοβολταϊκού, θα περάσει το τέτοιο, θα μπει άλλο γκρόβερ από την πάνω πλευρά με ροδέλα για να σπάσει το γκρόβερ και να το κατεβάσει, να το πιέσει κάτω και παξιμάδι.
Αυτό θα γίνει και στη μία πλευρά του ακροδέκτη και στην άλλη πλευρά του ακροδέκτη. Η βίδα είναι μία 8, το ίδιο είναι και ο ακροδέκτης και θα πρέπει να φτιάξουμε τώρα, όπως είδαμε, 10 ακροδέκτες με 10 κομμάτια καλώδιο όπως είναι αυτό, για να προχωρήσουμε και να ετοιμάσουμε τα καλώδια της γείωσης. Τέτοια καλώδια υπάρχουν και έτοιμα στο εμπόριο. Το πρόβλημα που είδα εγώ και δεν αγόρασα έτοιμο ήταν ότι τα καλώδια αυτά ήταν ή εξάρια ή τεσσάρια τα έτοιμα. Συνήθως τεσσάρια ήταν, αλλά κάπου βρήκα και κάποια εξάρια. Εγώ προτίμησα να βάλω δεκάρι καλώδιο για τη γείωση, για να μπορεί, γενικώς σε όλα τα καλώδια που θα χρησιμοποιήσω έχω βάλει το μεγαλύτερο μέγεθος, για να μπορέσω να έχω το κεφάλι μου ήσυχο ότι δεν θα έχω προβλήματα με καλωδιώσεις και με τα λοιπά. Επίσης, το κομμάτι αυτού του καλωδίου, όταν θα μπει επάνω στο πάνελ, θα περαστεί μέσα σε ηλεκτρολογικό λούκι. Μάλλον θα πάρω, δεν έχω αγοράσει ακόμα, κατά βάση θα αγοράσω τα βαρέους τύπου αυτά του κουβίδι στην αντίστοιχη διάσταση. Νομίζω τα 25 χιλιοστά χωράει να περάσει μέσα αυτό. Ο ακροδέκτης εννοώ και το καλώδιο. Ίσως και μικρότερο, θα το πάρω μαζί μου να πάρω τα αντίστοιχα κομμάτια. Κάνουμε μια παύση εδώ για να μπορέσω να ετοιμάσω τους ακροδέκτες, να τους ανεβάσω πάνω εδώ και να δούμε πώς θα τους φτιάξουμε όπως κάναμε με το πρεσάκι. Αφού είδατε και τα κλάμπ που ετοιμάστηκαν εκεί πέρα με τον τρόπο που θα μπουν, εδώ προχωράμε να φτιάξουμε τους ακροδέκτες. Παίρνουμε το καλώδιο, κόβουμε κομμάτια. Είπαμε θέλουμε 10 κομμάτια γεφύρωσης. Το καλώδιο είναι δεκάρι, είναι αρκετά χοντρό. Γι' αυτό έχω πάρει και ένα ψαλίδι καλωδίων. Καλό, ποιοτικό. Μου έχει δώσει ένας φίλος ηλεκτρολόγος. Καλή του ώρα, Γιάννης. Και βάζουμε εδώ, κόβουμε κομμάτια, αντίστοιχα, το καλώδιο, να βγάλουμε τα 10 κομμάτια που θέλουμε. Τώρα το έχω ακούσει λίγο κοντό εκείνα τα δύο γιατί έκανα λάθος, δεν πειράζει. Να πάμε λίγο πιο μακριά. Να πάμε σαν μπούσουλα αυτό εδώ γιατί θα πρέπει να περισσέψει για το ακροδέκτη να μπει μέσα. Και με αυτόν τον τρόπο κόβουμε όλα τα καλώδια. Θέλουμε 10 κομμάτια είπαμε. Έχουμε 5 και 2 7 που έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια. Κόβουμε λοιπόν τα κομμάτια. 2, 4, 6, 7. 8, 9, 10 πρέπει να είναι αυτό εδώ. Αυτό θα δούμε στην άκρη. Είμαστε 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 2, 10. Ωραία. Θα καθαρίσουμε τις άκρες για να ετοιμάσουμε να τα βάλουμε στους ακροδέκτες. Με μια παλτσετούλα ή το κοφτάκι αυτό το όμορφο που γίνεται. Θα το καθαρίσουμε λίγο, περίπου 1 εκατοστό από το τέλος. Καθαρίζουμε τους ακροδέκτες εδώ. Θα κλείσουμε λίγο τώρα εδώ, να τα καθαρίσω όλα και να δείξουμε μετά που θα είναι καθαρισμένα όλα μαζί, που θα ξεκινήσουμε να φρεσάρουμε. Καθαρίσαμε τώρα όλους τα καλώδια, περίπου 1 εκατοστό από την άκρη για να μπορέσει να μπει στον ακροδέκτη. Τώρα μπορεί, επειδή το κάναμε το μάτι, κάποιον να είναι λίγο κοντά, θα το καθαρίσουν λίγο ακόμα, σε λίγο, την ώρα που θα τα βάζουμε. Θα ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε το πρεσάκι με το χτεσινό που
μου παρουσίαση. Θα το βγάλουμε. Έχουμε πάνω το εξάρι τη μήτρα και θα ξεκινήσουμε να κουμπώνουμε ακροδέκτες. Τώρα, επειδή έχω παξιμάδια και βίδα επάνω, θα το αφήσω, νομίζω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα εδώ στο πρεσάρισμα. Θα τα βγάλω. Επίσης, αν θα το βάλω αντικριστά, εδώ έχουμε βάλει ήδη χτες τη δοκιμή το 1. Αν το βάλω αντικριστά ή λάθος ή ξέρω εγώ να μην είναι παράλληλα ακριβώς το καλώδιο, δεν πειράζει, έχει ελαστικότητα το καλώδιο, είναι εύκαμπτο να γυρίσει και να πατήσει σωστά. Οπότε πάμε σιγά σιγά να βάλουμε το πρεσάκι όπως το κάναμε χτες στις δοκιμές, να το κλείσουμε λίγο, να είναι έτοιμο, να το γυρίσουμε λίγο έτσι προς τα πάνω να φαίνεται, εδώ, και να ξεκινήσουμε να πρεσάρουμε. Είπαμε το κουμπί εδώ λασκάρει λίγο την απαλά τις μήτρες. Θα βάλουμε μέσα στη μήτρα τον ακροδέκτη, θα τον αφήσουμε να στερεοποιηθεί, θα το σπρώξουμε το καλώδιο με το άλλο το χέρι και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να πρεσάρουμε για να κλείσει τον ακροδέκτη. Το χερούλι, η χειρολαβή δεν χρειάζεται να ανοίξει τόσο πολύ, θέλει λίγο, γιατί κάποια στιγμή φρακάρει και δεν μπορεί να το κουνήσει με το ένα χέρι, οπότε θα πάμε απαλά. Να το έχει αρχίσει και σφίγγει. Μέχρι να τερματίσει και να σταματήσει. Θέλει λίγο ακόμα. Εδώ το ακροδεξί και λίγο στραβά έχει πατήσει. Παρ' όλα αυτά και στραβά που πάτησε έχει δέσει καλά το πιάσιμό του. Πάρα πολύ καλά. Σε αυτά που θα μπουν τα καλώδια που θα πατήσει ακροδέκτης και θα μπουν ρεύματα, δηλαδή θα θέλεις να βάλεις αρσενικό θηλυκό πόλο ή οτιδήποτε άλλο, θα περάσω και μακαρόνι πλαστικό θερμοσυστελόμενο, έτσι ώστε να το καλύπτει, να μην φαίνεται να μην έχει μεγάλο γυμνό μέρος εδώ πέρα στον ακροδέκτη. Τώρα αυτό που είναι γείωση δεν μας πειράζει και τόσο πολύ. Νομίζω ότι η δουλειά την έκανε, είναι πολύ σφιχτό. Και πάμε στο επόμενο. Και έτσι ένα-ένα θα προχωρήσουμε να σφίξουμε όλους τους ακροδέκτες και επαναρχόμαστε. Τα τρία πρώτα είναι έτοιμα τα καλώδια μας της γεφύρωσης, οπότε θα τελειώσουμε και τα υπόλοιπα και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.